Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Greek Travel Talks. Βρισκόμαστε στο Κάιρο, Αίγυπτο και αυτή τη στιγμή στην πλατεία Ταχρήρ. Νάτι εδώ πέρα. Ακραία πλατεία. Ακραία πλατεία, απίστευτη. Καλά, δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί δεν έχει καθόλου κόσμο. Είναι σαν να λέμε πλατεία συντάγματος. Και αρχίζουμε να φοβόμαστε. Έχει και φούλα αστυνόμευση. Λέμε τι θα γίνει, θα γίνει καμιά τρομοκρατική εδώ πέρα, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ονομάζεται πλατεία Ταχρήρ γιατί σημαίνει απελευθέρωση. Και εδώ πέρα από ό,τι διάβασα ήταν που ξεκίνησε ουσιαστικά, έγινε η Αραβική Άνοιξη το 2011 και διώξανε τον Μουμπάρακ που δεν τον πολύ συμπαθούσαν και ήρθε άλλος μετά. Ποιον έχουν εσύ τώρα για πρόεδρο, τον Σίση, Αλ-Σίση? Ναι, τον Αλ-Σίση δεν έχουν. Περίμενε. Νομίζω αυτόν. Τέλος πάντων. Όχι, τι, θα τα πεις όλα. Θα τα πω όλα. Λοιπόν, εδώ πέρα γύρω. Αμπτέλ Φατάχ Αλ-Σίση. Αμπτέλ Φατάχ Αλ-Σίση, ωραία. Φατάχ Αλ-Σίση. Εδώ πέρα είναι και όλα τα ξενοδοχεία γύρω-γύρω και θα ξεκινήσουμε διασχίζοντας τον ήλιο απέναντι από τις γέφυρες εδώ πέρα που υπάρχουν. Και μια χαρά, εδώ πέρα απέναντι είναι και το μουσείο του Καΐρου, το παλιό μουσείο. Οπότε ξεκινάμε παιδιά. Καλά, εντάξει, η οδήγηση δεν υπάρχει. Μας χρειαστήκανε λίγο με το ταξιτζί που μας έφερε από το αεροδρόμιο. Αλλά εντάξει, κομπλέ, αφού επιζήσαμε, μια χαρά. Πάμε σιγά σιγά. Η κόρνα, μιλάμε, δεν σταματάει έτσι. Έτσι, απλά πατάνε. Και δεν έχει ιδιαίτερη κυκλοφοριακό τώρα. Ναι, πού είναι αυτό το χάος που λένε ρε παιδί μου ότι γίνεται χαμός? Ναι, αλλά ακόμα και τώρα που δεν γίνεται χαμός, δεν έχει σταματήσει η κόρνα. Εδώ πέρα δεν έχει σταματήσει ο ημάμις. Εδώ κάνα μισάωρο. Εδώ η πόλη των 1000 μιναρέδων, παντού έχει μιναρέδες. Καλά, εδώ δεν έχει, αλλά τέλος πάντων. Κατευθείαν μας έχουν πιάσει για να μας δώσουν οδηγίες. Εδώ μιλάει με τον Αιγύπτιο φίλο μας. Φαίνεται καλός τυπάκος, αλλά είμαι πολύ υποψιασμένος ότι μάλλον όλα αυτά γίνονται για τα λεφτά. Όχι, τι έχει εδώ πέρα λογάκι. Πάμε λίγο να γίνει το σκάμα από την πρώτη ώρα. Γίνεται χαμός από ό,τι έχουμε δει, τουλάχιστον στην περιοχή που μένουμε, από αστυνόμευση. Δηλαδή στρατός, αστυνομία, τα πάντα, δεν υπάρχει. Other side walk on the bridge. Just to cross the bridge and right, that's in Yes. the Malik Eye. Okay, Thank you. Your name? Mustafa. Anytime you need any help here in Egypt, you can Yes. ask about Mustafa. This is my father's supermarket, my uncle's shop, my sister Tigara. Okay, thank you very much, Mustafa. Thank Take you. it. Αφήσαμε τον Μουσταφά, εντάξει δεν μπορούσα να βγάλω μέσα στο μαγαζί που μας πήγε, το μαγαζί του, μας έκοβε το χέρι, αλλά ναι, προσπαθούσε να μας πουλήσει κανένα πάπυρο και γενικά ό,τι μπορούσε. Οι πάπυροι επίσης, οι περισσότεροι να ξέρετε στην Αίγυπτο, είναι φτιαγμένοι πάνω σε κάτι με μπανάνα, δεν ξέρω και εγώ τι, οπότε δεν είναι πραγματικοί πάπυροι. Και οι πραγματικοί πάπυροι κοστίζουν πάρα πολύ, όχι 4 και 5 ευρώ. Κάνε στον πάπυρο έτσι και έμεινε όλο το χρώμα στο χέρι. Καλά, ναι, είναι νερομπογιά, ξέρω εγώ, πάνω στο χαρτί μπανάνας. Εδώ παιδιά διασχίζουμε τον ήλιο. Πώς σου φαίνεται που σε κάθε στενό, βασικά τι κάθε στενό, σε κάθε σημείο προσπαθούν να μας κλέψουν? Είναι τέλειο που για να βγούμε σε αυτή τη γέφυρα έχουμε κάνει μισή ώρα περπάτημα γιατί μας πάνε από όλους τους κυκλικούς, Ναι. για να δούμε τα μαγαζιά του. Πας ρε φίλε να περάσεις τη γέφυρα και σου λένε όχι, από εδώ δεν δεν μπορείς πάει. να περάσεις από εδώ, πρέπει να πας να κάνεις το γύρο και σε πάνε μετά στα μαγαζιά τους, ό,τι να είναι, εντάξει. Και σε μυρίζονται κατευθείαν για τουρίστα. Απορώ, εγώ πιστεύω ότι περνάω και λίγο σαν Αιγύπτιος. Σαν εγκατελειμμένος μου φαίνεται ο πύργος του Κάιρου πάντως από κάτω. Και φίλε, πραγματικά δεν είναι εγκατελειμμένος ο πύργος. Μας χορηγεί η ελίτ. Ναι. Δείξε λίγο.
κράκερς μεσογειακά. Άσε μη φάμε κανένα copyright εδώ πέρα. Thank you, thank you. Τι είπα, μας λέει αριστερά για το πύργο. Τους είπες ότι μετά και θα τη βγάλουμε όλη την εβδομάδα. Άρε καημένο αλογάκι. Δες εδώ πως κάνει. Τι σου έχουν κάνει και εσένα και κάνεις έτσι. Εδώ πρέπει να τρώει αυτό, σακουλίτσα. Το έχουν κρεμάσει. Τι έχουμε εδώ? Δεν ξέρω. على الإثم والعدوان والعمل التطوعي واجب وطني. Ραδιοφωνάκι εδώ πέρα, ακούν τις ειδήσεις. Χαλαρά. Χαλαρή όλοι. Φίλε, εδώ πέρα ωραία περιοχούλα είναι. Καλά είναι. Ωραία, πώς είναι έτσι εδώ κάτω γάμο. Παντού κάτουρο. Εδώ μες στο Ζάμαλεκ, στην περιοχή. Αυτή εδώ θεωρητικά είναι από τις πλούσιες περιοχές του Καΐρου. Δεν ξέρω. Έχει πολλές πρεσβείες εδώ πέρα κοντά. Εντάξει. Εδώ πέρα χαλαρά, καθόμαστε Coffee Island στο Κάιρο. Εντάξει, πιστευτώ. Εδώ πέρα τον ήλιο. Εντάξει, είναι λίγο μες στη βρώμα. Αλλά εντάξει, καλά είμαστε. Φυσικά, γιατί το λες αυτό? Το Κάιρο που λέτε παιδιά είναι η μεγαλύτερη πόλη και της Αφρικής αλλά και όλου του αραβικού κόσμου και γενικότερα είναι μέσα στις 10 μεγαλύτερες πόλεις του κόσμου αυτή τη στιγμή. Πόσο ό,τι να είναι είμαστε, που το πρώτο πράγμα που παίρνουμε σε μια ξένη αραβική χώρα είναι Coffee Island για καφέ. Εντάξει, μόνο εμείς αυτά. Έλα, είναι η κοπέλα μου, πες γεια. Γεια. Κομαράκι. Ναι, την έχω γνωρίσει. Γεια σου Μαρία. Τι άνε ρε μαλακα, θα έχουμε γάμο, ναι. Ναι, εντάξει. Να κάτι κάνει ο φωνιάς. Λοιπόν, για περίμενε λιγάκι, γιατί... Τι να περίμενω, εδώ δεν μπορώ να περάσω. Μαλακα φανάρι έχουνε. Μετά από αυτόν, έλα. Όχι. Έλα. Πάμε. Ολόκληρη ιστορία πέρασε απέναντι να πούμε. Πω. Κάτσε, αυτό είναι το λεωφορείο. Καλά. Όπα, δεν μπορούμε. Ωπα, φίλε, ούτε πεζοδρόμια. Μαλάκα, θα καρποθούμε σε κάνα τέτοιο μεταλλικό και θα πάθουμε τέτανο, έτσι. Αλλά εντάξει, τα λεωφορεία με ανοιχτές πόρτες είναι μεταξύ όλα. Ωραία, φίλε. Όχι. Πω, μαλάκα, τι κάνουμε. Μαλάκα, δεν υπάρχει. Οι δρόμοι είναι ό,τι χειρότερο. Δεν καταλαβαίνεις πριν να πας απεζός. Έχουν κλείσει όλο το παραλιακό εδώ πέρα τμήμα και κατεβήκαμε την προηγούμενη γέφυρα και απλά δεν μπορούσαμε να περάσουμε απέναντι και το πήραμε όλο ευθεία από το διαχωριστικό και δεν βγάζει πουθενά, είναι όλο κλειστό.
Άντε να δούμε τώρα πώς θα περάσουμε και από εδώ απέναντι. Δεν υπάρχει ούτε ένα φανάρι εδώ και κάνα χιλιόμετρο και vibes Ινδίας εδώ πέρα μου φαίνεται. Εντάξει, τι ήταν αυτό ρε παιδιά στο δρόμο, δηλαδή, οκ. Αλλά εδώ μέσα έχει φορτώσει 50 άτομα. Λοιπόν, το Αιγυπτιακό Μουσείο. Μπήκαμε μέσα στο δωμάτιο. Εδώ. Άρε που σε έφερα πάλι, σουίτα πεντάστερη. Πω ακραίο. Εντάξει, δεν υπάρχει και πολύ έλεος. Εδώ απ' έξω έχεις Αιγυπτιακό Μουσείο. Κάτσε να ανοίξω. Όπα. Πώς ανοίγει αυτό το πράγμα ρε φίλε. Κάνω κάτι λάθος, γιατί πάντα αποτυχαίνω σε αυτά τα πράγματα. Εντάξει, απλά ήταν κολλημένο κάτω, σήκωσα λίγο την πορτούλα και το άνοιξα. Και εδώ πέρα η θέα μας. Κάνει. Εδώ καφεδάκι το πρωί. Τι χαμός είναι αυτός που γίνεται με τα αυτοκίνητα και τις εικόνες, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, θα το λέω και θα ξαναλέω. Πρώτη δοκιμή street food ας πούμε, ένα σαουάρμα, το πλήρωσα κάπου 1,5 ευρώ, άφησα και λίγο tip, για να δούμε. Καλά, βασικά θα μάθουμε μετά το βράδυ τι θα γίνει, τώρα απλά γευσικά. Αύριο θα δείξει. Τώρα τεστάρει το στομάχι. Μαλάκα είναι πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ πέρα με κοτοπουλάκι, με λαχανικά. Πολύ ωραίο. Πάρε και τέλος. Άσε να πάνε. Όπο, γάμισε. Έχει σταματήσει ο άλλος, του χτύπησε τράκαρ με τα μάξι και αυτή τη στιγμή έχει σταματήσει και το φτιάχνει. Του έχει πέσει ο προφυλακτής και το φτιάχνει μέσα στη μέση του δρόμου. Καλά, γίνεται το αδιαχώρητο. Είναι το απόλυτο χάος του δρόμου. Δες εδώ μαλάκα, θα τρακάρουν. Μαλάκα το δε. Μαλάκα νιώθω λέ. Ω μαλάκα. Μαλάκα δεν το δες. Δεν το δες που πούστεψε τελευταία στιγμή το βανάκι. Ρε μπαίνουν μαζί, δες. Ρε θα πέσουνε πάνω μας, ρε. Θα πέσουνε πάνω να φύγουμε. Είναι αδιανόητο αυτό που έχουμε δει. Σβήνουν αμάξια, ανεβαίνει θερμοκρασία, βγάζουν καπνούς, σταματάνε στη μέση του δρόμου. Άλλος φτιάχνει στη μέση του δρόμου το αμάξι του. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τέτοια πράγματα ούτε στην Ινδία δεν έχω δει, γιατί στην Ινδία τουλάχιστον πάνε όλοι πάρα πολύ αργά. Εδώ πέρα ο καθένας
πάει να χωθεί. Ρε μαλάκα, είναι τρελό, είναι τρελό. Κοίτα πώς πάει, πώς πάει. Είναι τρελό. Πω, άλλη μια διασταύρωση. Πόση ώρα θα κάνουμε να περάσουμε και από αυτή τη διασταύρωση? Διασταύρωση θανάτου που παίζει τη ζωή μας. Δείτε τι γίνεται από περιστέρια σε αυτό το τοίχο εδώ πέρα απέναντι. Κάποια διαδικαστικά, παιδιά, για να ξέρετε. Η SIM γενικά με 29 GB, ας πούμε δεύτερη κατηγορία, γιατί η πρώτη και κάνει και 5 ευρώ με 9 GB, αλλά εμείς πήραμε τα 29 και έχει 8,5 ευρώ ουσιαστικά, σε αιγυπτιακά τα πληρώνεις. Επίσης το ταξί, εντάξει, δεν κάναμε και διαπραγμάτευση, αλλά πληρώσαμε 8,5 ευρώ, δηλαδή 4 κάτι ο καθένας, για μας πάει από το αεροδρόμιο μέχρι την πλατεία Ταχδίρ. Τώρα, οκ, βίζα χρειάζεται, είναι 25 ευρώ. Τα πληρώ. Ναι, και αυτό ήθελα να πω τώρα. Ναι, το φυλάδιο. Υπάρχει και ένα φυλαδιάκι εκεί πέρα πριν σας ελέγξουν όταν φτάσετε, τη βίζα και τα λοιπά, το οποίο είναι ένα ροζ που γράφεις τα στοιχεία σου, το διαβατηρίου και τα λοιπά. Και καλό είναι να έχετε μαζί σας ένα στυλό, γιατί είναι λίγο δυσέβρετοι, δεν έχουν εκεί πέρα στυλούς, απλά τα παίρνεις από άλλους συνταξιδιώτες, ας πούμε, εκεί πέρα. Οπότε να το έχετε λίγο στο νου σας. Έτσι λέει ότι πάμε. Πρέπει να πάμε απέναντι. Όπως θα μου θα σκοτωθούν. Όχι απέναντι, έλα από εδώ. Έλα εδώ. Όπως θα μου. Έλα. Γεια σας, σαλάμι. Περνάμε από τους δρόμους. Έχουμε γίνει ντόπιοι πλέον, περνάμε έτσι. Όπα. Πάμε εδώ με τη μηχανή που να μας σκοτώσει. Αλλά εντάξει. Τι γίνεται ρε φίλε. Και Παναγιά. Ωχ, φλακώνονται ρε. Εδώ πέρα φλακώνονται. Τι γίνεται ρε φίλε εδώ πέρα. Μαλάκα, τι βλέπουμε εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι κάνεις γενικά. Δείτε εδώ τι γίνεται στο λεωφορείο, παιδιά, δείτε εδώ. Κρέμονται από τις πόρτες, απίστευτο. Σπασμένο το τζέμ μπροστά. Βίντεο, for the vlog. صور معاه لف الكاميرا Έλα. الناس دي نورت مصر
Πάμε λίγο, πάμε και να Welcome to Egypt! Thank you, thank you. Μήπως να πάμε να φύγουμε από εδώ, ρε φίλε. Η τσάντα μου είναι κλειστή. Θα σκοτωθούν, δεν υπάρχει. Ναι, κλειστή. Μαλάκα, δεν ξέρω γιατί μας πας από εδώ. Λοιπόν, κάτσε λίγο να βγάλω πανάκια. Τι να βγάλω, αυτό το πράγμα είναι αδιανόητο. Δεν ξέρω πώς θα φύγουμε από εδώ μέσα. Ναι. Κάνουμε ένα στήριξ πολύ κακό. Όπα, μαλάκα. Πρόσεχε ρε. Πρόσεχε μαλάκα, γιατί δεν... Φίλοι μου, αφού βγήκαμε από τον απόλυτο χαμό πριν, που αφήστε, έβγαλα όσα έβγαλα, αλλά δεν φαντάζεστε και τι άλλο είδαμε, αλλά δεν μπορούμε να τα βγάλουμε όλα. Κάποιους τους βάρανε αμάξια, κάποιους πάνε τα αμάξια τους, κάποιοι ποδοπατιούνται, δεν υπάρχει και ελπίζω να μην έχουμε κολλήσει και τίποτα, αν και δύσκολο. Και τώρα έχουμε φτάσει στην Αλφα Τίμη, την οδό, πολύ γνωστή για τα μαγαζιά της και ναργιλέδες εδώ και τα πάντα που πουλάνε. Και εδώ πιο δίπλα είναι και η αγορά Αλ-Χαλίλη. Εδώ πέρα πάτε μια γεύση. Γιατί περνάνε ρε φίλε αμάξια και φορτηγά από εδώ μέσα και μηχάνες και τα πάντα όλα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα του. Φίλε, ο άλλος στα αρχίδια του πάει να πατήσει το παιδί, δεν τον νοιάζει τίποτα, έτσι. Α, εδώ μέσα προσεύχονται, ναι. Τι έχεις να πεις για όλο αυτό που βιώσαμε? Να περάσουν μέρες να γυρίσουμε. Ο άλλος έχει μαχαίρι στο κεφάλι, δείξτε το. Λελ, ο άλλος εδώ πέρα έχει μαχαίρι στο κεφάλι, φαίνεται. Ό,τι να είναι ρε μαλάκα, ό,τι να είναι. Παιδιά, πού είναι ρε φίλε εδώ πέρα άνθρωποι? Όχι, δεν σε δώσω το άλλο. Μου λέγα δες. Ωραίο. خش علي ايه
εδώ προς Αλ Χαλίλη. Ρε παιδιά, πώς γίνεται να πηγαίνουν έτσι με σβηστά τα φώτα μες τη νύχτα? Δεν υπάρχει αυτό. Μπορείς να μου εξηγήσεις γιατί πάνε με σβηστά τα φώτα οι άνθρωποι? Βασικά παίζει να μην έχουν λάμπες. Δεν λειτουργούν ρε μαλάκα, ναι, καεί αυτό. όλα. Καλά, εδώ τα φανάρια έχουν καεί. Εδώ παίρνουν φωτιά συνέχεια. Εδώ δεν είναι το μπαζάρι. Πιο κάτω. Αλλά ναι, εδώ είναι η ευρύτερη περιοχή. Greeks, Ελλάδα. Good. Αυτά πρέπει να είναι μπουκαλάκια και αρώματα. Για μαλάκα αυτό εγώ που έφερα. Καλό. Αυτό. Γεια σου, καλή. 10 ευρώ. Στα κοτόνι. Ευχαριστώ, αλλά ρούχα όχι. Αυτό είναι μαγκαζίνο. Ρούχα όχι. Ευχαριστούμε. Δέω 50 ευρώ. Όχι, ευχαριστούμε. Όλες οι γλώσσες, όλες. Εδώ στην αγορά του Αλ Χαλίλη όλοι ξέρουν ελληνικά και μας χαιρετάνε. Όπου χαμός γίνεται τα παγαμάτα και τα πάντα όλα. Hello my friend, hello. Hello my brother. Have a great day. You too. Greece. Greece, I love Greece. Love it. Nice people, nice country, nice all of you. Here too. Thank you. Time is like something I really Πάμε και λίγο από εκεί. Πάμε. اللي معاه ده وده مش Μπράβο, μαλάκα να κοιτήσεις το πράγμα. Hello my friend. Hola, bienvenido. Hola, aquí te engaño menos. Hola. Solo un poquito, Hey, brother. Still documenting. Yes, I have came. We'll go. Oh, where's my friend? Oh, I lost my friend. 1 minute. For Egyptian people. Πες κι άλλη προσφορά. Final price, 130. Wallah 150, please. This is bigger, my friend. This I sell it for 100. But this is too small. Okay, this I make it 50 pounds. This I make Are it you 100. okay with I make discount to 50 130? pounds back. Tell me to buy now. 130. Κάνεις Give me πολύ 140. 30. Κάνεις No, I πολύ lose, σκληρό wallah. μπαζάρι, φίλε μου. I lose. I just 140 for you, my friend. I don't sell it. Nobody here will take pieces. I You want know? to buy them now and go. You understand me? no? Yeah, I understand. Τι θέλει τώρα? This is by set. I sell it by set. I give you pieces. You know? You I have lose the this separately. Yeah. This. It's one set. Πόσο σου έχει πει για όλα? 140. 140 και εσύ θες Take 120. the set. Τι? Take the set. It's Θέλω beautiful. διαφορετικά. It's good for Αυτό δεν you. είναι ωραίο το μαύρο, Καλό είναι, ξέρω εγώ. Δεν είναι αυτό πιο ωραίο? Ωραίο είναι. Give me 220 for the set. Θες 200. να πάρω κι εγώ? 200 for you. Θες να πάρουμε αυτές? Ναι, ας τις πάρουμε Ωραίες όλες δεν είναι με... αυτές? Αυτές τις τρεις. Να πάρουμε αυτές. Πόσο λέει, 200? Όχι ρε, πας καλά, είσαι τρελός. 150. Ναι, 150 for the three? No, this better. No. What are you doing? Πόσο είναι μωρέ 160? This is what you want. Better color. What you want?
Έμεινα εδώ πέρα στο μαγαζί μόνος μου και το κρατάω. Φεύγουμε τώρα αφού παίξαμε ξύλο στο παζάρι. Φεύγουμε από την αγορά του Αλ Χαλίλη και πάμε πάλι προς την πλατεία Ταχρή να βρούμε τίποτα να φάμε και μάλλον κάπως έτσι θα κλείσει αυτή η μέρα. Εδώ παιδιά θα σκοτωθούν. Του βαράνε τα μάτια. Θα σκοτωθούν. Δώσε εδώ, πλακώνονται μαλάκα. Θα σκοτωθούν. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Θα μας σκοτώσουν. Τι εικόνες βλέπουμε ρε παιδιά, εντάξει. Δεν έχω δει πραγματικά στο Δελχή σε ένα show βίντεο που έχω δει. Δεν έχω δει αυτά τα πράγματα που γίνονται εδώ πέρα. Δεν υπάρχει. Παιδιά περνάνε χωρίς φώτα, χωρίς τίποτα, μηχανές ενδιάμεσα πάνω να πατήσουν κόσμο. Δεν υπάρχει αυτό, δεν μπορείς να καταλάβεις. Αυτό δεν περιγράφει. Αυτό δεν τάζει. Τι ωραία να μέναμε εκεί, Καλημέρα. Εδώ πέρα πάλι ήρθαμε σε αλυσίδα για καφεδάκι. Κώστα κόφι εδώ. Πιστοποιημένα πράγματα. Είτε εδώ πιστοποιημένα, ναι. Καλά, εγώ πήρα ένα εδώ πέρα με τις Παναγίες στα μάτια, κάτι φιστίκι, κάραμελ λάτε, άιστε, δεν ξέρω κι εγώ τι. Αυτό στην Ελλάδα παίζει και να το πληρώνεις 5-6 ευρώ. Και με ένα μπράουνι μαζί και αυτό άλλα 3 ευρώ παίζει να το πλήρωνες. Έφτασε 2 εδώ πέρα πόσο? 80 και αυτό πόσο είχε? 2,5-3 ευρώ. Α, καλά, εντάξει. Πολύ φθηνά παιδιά.
Και τώρα θα καλέσουμε κάνα Uber μάλλον, γιατί σε ταξί έτσι όπως είναι τα πράγματα δεν μας βλέπουν να ξαναμπαίνουμε. Να δοκιμάσουμε και το Uber μήπως είναι λίγο καλύτερο. Για να πάμε στις πυραμίδες. Κάτι να ξέρεις από μπροστά, κάπως λέγεται. Ποιο λες αυτό? Ναι. على بعد 400 متر الاتجاه نحو اليسار باتجاه الطريق المنحدرة. Θα τρακάρουμε. Δεν είναι φορά ζώνη. Τέλεια, θα καθόθεις πάνω μου δηλαδή. Καλά, εκτός το ότι η ουρά για τα εισιτήρια είναι ό,τι πιο μπουρδέλο έχουμε δει. Πάνε δηλαδή κλέφτες και χώνονται για να πάρουν εισιτήριο ένα σωρό για να το πουλήσουν για διπλάσια και τριπλάσια τιμή έξω. Πες και εσύ ότι έπεσε στην παγίδα. όχι φυσικά. 700 αιγυπτιακές λίρες κάνει το εισιτήριο. Και τώρα κοιτάξτε εδώ από πού πρέπει να περάσουμε για να μπούμε μέσα. Δηλαδή, εντάξει, είναι τριμπούρδελη κατάσταση. Ίσως όπως να το ζείτε εδώ. Είσοδος για να μπεις, εντάξει. Ό,τι να είναι. Είναι χάος.